Γεια σε όλους σας. Ο Παναθηναϊκός έχει επενδύσει 26,5 εκατομμύρια ευρώ στις φετινές μεταγραφές. Δείτε τη συνολική δαπάνη, τις πιο ακριβές κινήσεις και το κόστος κάθε προσθήκης. Ο Παναθηναϊκός έχει πραγματοποιήσει ένα από τα πιο δυνατά μεταγραφικά καλοκαίρια των τελευταίων ετών, επενδύοντας σημαντικά ποσά για την ενίσχυση του ρόστερ του ενόψει της νέας σεζόν. Οι πράσινοι έχουν ήδη ολοκληρώσει 11 μεταγραφικές προσθήκες, με τη συνολική δαπάνη να φτάνει τα 26,5 εκατομμύρια ευρώ, χωρίς να υπολογίζονται τα πιθανά μπόνους που προβλέπονται σε ορισμένες συμφωνίες. Το ποσό αυτό αποτυπώνει τη διάθεση της διοίκησης να δημιουργήσει ένα πιο ποιοτικό και ανταγωνιστικό σύνολο για τις εγχώριες και ευρωπαϊκές υποχρεώσεις της ομάδας. Η πιο ακριβή μεταγραφή. Η ακριβότερη κίνηση του φετινού καλοκαιριού είναι εκείνη του Ρικ Φαν Ντρόγγελεν, με τον Παναθηναϊκό να καταβάλει περίπου 5 εκατομμύρια ευρώ για την αποκτησή του από τη Samsung Sport. Αμέσως πίσω βρίσκεται ο Kings Kangua, ο οποίος κόστισε περίπου 4,2 εκατομμύρια ευρώ, επιβεβαιώνοντας τη διάθεση του συλλόγου να επενδύσει σε ποδοσφαιριστές που προορίζονται για βασικό ρόλο. Συνολικά, ο Παναθηναϊκός έχει εντάξει στο δυναμικό του τους Πένια, Τσάβες, Τσάπτρας, Ντεφράι, Ρικ Φαν Ντρόγγελεν, Κρίστιανσεν, Σέχου, Καμαρά, Ζαρουρί, Ράστοντερ, Kings, Καγκουά. Περισσότερες κινήσεις έγιναν με στόχο την άμεση ενίσχυση της βασικής ενδεκάδας, αλλά και την αύξηση του βάθους του ρόστερ, ώστε ο Τζέικομπ Νίστρουπ να διαθέτει περισσότερες επιλογές σε όλες τις γραμμές. Αξίζει να σημειωθεί πως τα 26,5 εκατομμύρια ευρώ αφορούν τα πάγια ποσά των συμφωνιών και δεν περιλαμβάνουν τα πιθανά μπόνους επίτευξης στόχων, τα οποία ενδέχεται να ενεργοποιηθούν τα επόμενα χρόνια, αυξάνοντας το τελικό κόστος των μεταγραφών. Αυτά είχαμε να πούμε σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε για το χρόνο σας. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει ένα like, να αφήσει ένα σχόλιο και να κάνει και την εγγραφή του. Η εγγραφή είναι δωρεάν και είναι αυτό που μας δίνει τη δύναμη για να συνεχίσουμε να κάνουμε βίντεο για την αγαπημένη μας ομάδα. Και μην ξεχνάτε, Παναθαμόνο.